προηγούμενο μέρος της εκπομπής μιλήσαμε για την ομάδα ρομποτικής από την Άνωση που θα φύγει για Αμερική για να παρουσιάσουν αυτό το θέμα τους με θέμα την τέχνη. Τώρα θα μιλήσουμε για ένα σχολείο που μόλις έχει γυρίσει από την Πράγα. Μιλάμε για το πρώτο ημερήσιο ΕΠΑΛ, όχι όλο το σχολείο, κάποια παιδιά από το σχολείο που παρουσίασαν κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον εκεί στην Πράγα. Έχουμε στην παρέα μας την κυρία Σοζερίδου Δέσποινα, είναι οικονομολόγος στο πρώτο ημερήσιο ΕΠΑΛ και έχουμε και μαθητές από το ΕΠΑΛ. Καλώς ορίσατε παιδιά, καλώς ορίσατε κυρία Σοζερίδου. Γεια σας, ευχαριστώ. Να μας πείτε λίγο κυρία Σοζερίδου τι παρουσιάσατε εκεί στην Πράγα. Πότε πήγατε αρχικά στην Πράγα? Πήγαμε στις 28 Φεβρουαρίου. Η παρουσίαση ήταν 1 Μαρτίου. Γενικά το συνέδριο ήταν από 1 μέχρι 5 Μαρτίου. Τι συνέδριο ήταν αυτό? Ήταν ένα συνέδριο, Διεθνές Μαθητικό Συνέδριο λέγεται. Ήταν το 3ο Διεθνές Μαθητικό Συνέδριο που διοργανώνει το Ελεμασίν. Το Ελεμασίν είναι ένας οργανισμός ο οποίος λέγεται, τα αρχικά είναι ελληνικά, μαθητικά συνέδρια. Γι' αυτό και είναι Ελεμασίν και στο τέλος με ύψιλο. Μάλιστα. Όποιος θέλει να το ψάξει, είναι η 3η φορά που έγινε το Διεθνές Συνέδριο. Και το πρώτο ΕΠΑΛ ήταν η πρώτη φορά που πήγε? Ναι, το πρώτο ΕΠΑΛ είναι η πρώτη φορά που συμμετέχει. Εμείς πέρυσι είχαμε συμμετοχή πάλι με το Γυμνάσιο Σορονής στο 2ο Διεθνές Μαθητικό Συνέδριο στη Φλωρεντία. Φέτος ήταν στην Πράγα. Υπέροχη Πράγα, Ναι, υπέροχη, φανταστική. Μοιάζει λίγο, έχει κάτι κάστρα εκεί. Είναι σαν ένα παραμύθι η Πράγα. Φανταστική. Φανταστική, ναι. Πράγματι. Και τι παρουσιάσατε εκεί? Λοιπόν, υπήρχαν 3 θεματικές ενότητες. Υπήρχε θεματική ενότητα που είχε σχέση με το πολιτισμό, με το περιβάλλον και με τις επιστήμες. Επίσης θα μπορούσαμε το θέμα που θα διαλέξουμε να το παρουσιάσουμε ή επί σκηνής ή με PowerPoint ή να κάνουμε μια κατασκευή. Εμείς διαλέξαμε τα δύσκολα. Διαλέξαμε τον πολιτισμό γιατί μιλάμε για Ρόδο τώρα και μεσαιωνική πόλη, οπότε συνδυαζόταν πολύ, και διαλέξαμε να ανεβούμε επί σκηνής για να κάνουμε κάτι πιο δύσκολο, πιο κουραστικό. Δεν είπαμε το θέμα όμως. Ωραία. Το θέμα ήταν τα μεσαιωνικά κοσμήματα μέσα από τα μάτια των παιδιών. Οπότε θέλαμε να μάθουν, να πάρουν γνώσεις για τα κοσμήματα του Μεσαίωνα, αλλά και να τα συνδέσουμε με την καθημερινή μας ζωή και με το πολιτισμό της Ρόδου και με την αρχαιότητα, και να μάθουν τα παιδιά γενικά να πάρουν τις απαραίτητες γνώσεις. Μάλιστα. Η παρουσίαση έγινε στα ελληνικά? Ναι, είναι μόνο στα ελληνικά. Είναι από όλα τα σχολεία της Ελλάδας. Απλά γίνεται το συνέδριο σε μια χώρα κάθε φορά που διαλέγει το Ελεμασίν. Του χρόνου, για παράδειγμα, το 4ο θα γίνει στην Πάδοβα της Ιταλίας. Μάλιστα. Οπότε είναι ευκαιρία και για να βγουν τα παιδιά προς τα έξω, έτσι, για να γνωρίσουν καινούριους τόπους, αλλά και να παρουσιάσουν και τα δικά τους θέματα. Θέμα λοιπόν το μεσαιωνικό κόσμημα, το κόσμημα και εδώ στη Ρόδο, στην περίοδο του Μεσαίωνα. Έχουμε στην παρέα μας και τους μαθητές του σχολείου. Σε 2 μέρη χωρίστηκε η παρουσίαση που κάνατε εσείς. Το ένα κομμάτι είχε να κάνει με το PowerPoint, όπως είπατε, και την ομιλία, έτσι, την παρουσίαση. Το PowerPoint ήταν η αφήγηση, οπότε βλέπανε πίσω ακριβώς τι γίνεται στο PowerPoint και τους αφηγητές μας, σε συνδυασμό όμως με ένα... ήταν συνδυαστικά με στην ουσία μία παρουσίαση η οποία είχε να κάνει με χορό, και ήταν στην αρχή του προγράμματος αυτό, και στη συνέχεια μπήκε το PowerPoint και συνδυαστικά ήταν μαζί με τους αφηγητές και την πασαρέλα, όπου εκεί πέρα τα κορίτσια που είχαμε φορούσαν επάνω τους τα μεσαιωνικά κοσμήματα με πάρα πολύ όμορφα φορέματα, για να τα δούνε οι υπόλοιποι, για να δούνε πόσο όμορφα είναι. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, να πάμε λίγο να ξεκινήσουμε, για να μιλήσουν και τα παιδιά, να ξεκινήσουμε λίγο με τη Χριστίνα. Χριστίνα, καλημέρα, καλώς όρισες. Καλημέρα. Εσύ, Χριστίνα, σε ποιο κομμάτι συμμετείχες? Στη χορογραφία. Στη χορογραφία. Τι παρουσιάσατε εκεί λοιπόν? Λοιπόν, πήγαμε και παρουσιάσαμε τη χορογραφία με βάση την ημέρα της γυναίκας, 8 του μήνα που ήτανε,
και παρουσιάσαμε αυτή τη χορογραφία για να τονίσουμε το γυναικείο φύλο και να δείξουμε σεβασμό προς το γυναικείο φύλο. Ωραία. Αυτό. Ωραία. Πάμε στο Μανώλη. Ο Μανώλης ήταν στους αφηγητές. Σωστά, Μανώλη? Ναι, σωστά. Καλημέρα. Ωραία. Καλημέρα. Εσύ είσαι συνδυαστικά με το PowerPoint που λέγαμε λίγο πριν. Ναι. Τι ακριβώς παρουσιάσατε εκεί? Έπαιζε το PowerPoint από πίσω και εγώ μαζί με άλλα 4 παιδιά τα οποία δεν είναι σήμερα μαζί μας παρουσιάσαμε, είπαμε κάποια πράγματα για για τα μεσαιωνικά κοσμήματα. Ωραία. Και για την χρησιμότητά τους έτσι στην καθημερινότητα. Ναι, και ναι. τότε... Το τι συμβολίζανε, το που τα φορούσανε, ποιοι τα φορούσανε και τι συμβόλιζε στον καθένα. Ωραία. Και θα έρθουμε λίγο στην Χριστίνα. Θεοδώρα. Στη Θεοδώρα, ναι, σωστά. Η Χριστίνα ξεκίνησε. Η Θεοδώρα λοιπόν τώρα. Θεοδώρα, για πες μας 2 πράγματα έτσι τα οποία έμαθες μέσα από αυτή τη διαδικασία, μέσα από την ενασχόληση με το κόσμημα. Τα κοσμήματα συμβόλιζαν πράγματα στο παρελθόν όπως και τώρα. Για παράδειγμα, οι χαμήλιες σφαίρες συμβόλιζαν το δικό τους, ας πούμε, στοιχείο, όπως και το μονόπετρο. Επίσης, το παρελθόν, όπως και συνεχίζεται, φορούσαν σταυρό που προστατεύει, ουσιαστικά πίστευαν ότι προστάτευε πάρα πολύ από τα κακά πράγματα, όπως και το ματάκι για τις κακοήθειες και για το κακό μάτι, όπως λέγανε τότε και πιστεύουν και τώρα. Ναι. Και φορούσαν βασιλιάδες, διάφορα πράγματα, ήταν ανάλογα με το τι ήταν ο καθένας. Ωραία. Πώς ήταν η εμπειρία στην Πράγα? Η εμπειρία ήταν ένα πάρα πολύ όμορφο κομμάτι, ας πούμε. Ήταν ένα πραγματικά όνειρο, γιατί μάθαμε και πράγματα και μέσα από την παρουσίαση, αλλά και αργότερα εκεί μάθαμε πράγματα, γίνανε ξεναγήσεις, αλλά η παρουσίαση σαν παρουσίαση ήταν κάτι εξωπραγματικό για μας που δεν είχαμε ξαναφύγει. Μάλιστα. Λοιπόν, και θα έρθουμε και στο Θωμά. Ο Θωμάς ο οποίος βοήθησε στο τεχνικό κομμάτι. Σωστά, Θωμά? Σωστά. Ωραία. Εσύ μαζί με συμμαθητές σου στήσατε το PowerPoint? Ναι, στήσαμε το PowerPoint, την εικόνα και τον ήχο που δείχναμε την ώρα της παράστασης. Ωραία. Πώς ήταν η εμπειρία στην Πράγα? Ήταν πολύ σημαντικό για μας, γιατί είδαμε κάτι διαφορετικό. Ναι. Ωραία. Και έχεις να μας δώσεις και ένα link για ακροατές που θέλουν έτσι να δουν περισσότερα πράγματα? Ναι. Θα αναρτηθεί στο επίσημο site του σχολείου το link που είναι για το βίντεο της παράστασης. Ωραία. Οπότε λοιπόν όλη την παρουσίαση έτσι όπως την κάνατε εκεί στην Πράγα θα μπορεί κάποιος να το δει μέσα από το link που θα ανεβάσετε στο site του σχολείου. Ναι. Ωραία. Ναι, Χριστίνα, πες μας. Η εμπειρία μας στην Πράγα ήταν κάτι διαφορετικό. Όταν πήγαμε σε κάθε διαφορετικό δρόμο είχε και διαφορετικά πράγματα να δεις. Κάθε κτίριο είχε πάνω διάφορα αγάλματα με χρυσές λεπτομέρειες, ας πούμε σταυρούς, φτερά. Ναι. Ήταν πάρα πολύ ωραία και είχαμε δει και το ρολόι που κάθε ώρα ακριβώς έβγαιναν κάποια αγαλματάκια και έκανε έναν διαφορετικό θόρυβο, να το πω, και ήταν πάρα πολύ ωραία γιατί έβλεπες πάρα πολλά αγάλματα διαφορετικά. Ναι, ωραία. Λοιπόν, ναι, Θεοδώρα. Θέλω να προσθέσω κάτι για τη χορογραφία πάνω στο τραγούδι το οποίο βασιστήκαμε. Ήταν το Daughter of the Sun, καθώς λέγεται η κόρη του ήλιου, και επειδή το νησί μας είναι βασισμένο στην ιστορία του πάνω στον ήλιο και στο Θεό ήλιο, επιλέξαμε ένα τραγούδι το οποίο ναι μεν θα ταιριάζει με τα μεσαιωνικά κοσμήματα, αλλά πάνω απ' όλα με το νησί μας. Ωραία. Μπράβο, συγχαρητήρια. Πάρα πολύ ωραία. Θα πάτε του χρόνου, που είπαμε? Θα πάμε στην Πάδοβα. Ναι. Ήδη τα παιδιά έχουν ενεργοποιηθεί. Έχουμε πει το διευθυντή μας να κάνει την αίτηση συμμετοχής, γιατί κάθε φορά γίνεται καινούρια αίτηση συμμετοχής. Με θέμα? Πάλι τα θέματα είναι παραπλήσια. Βέβαια λέγεται το καινούριο Βενέτο 25, γιατί είναι το 2025. Τώρα θα μπούμε αναλυτικά να δούμε τι ακριβώς ζητάνε. Θέλουμε να κάνουμε πάλι κάτι διαφορετικό. Πέρυσι εγώ με τη Σορονή είχα κάνει, θα ήθελα να σας το πω αυτό αν θέλετε να το δείτε, στο YouTube, και μια μίνι ταινία ντοκιμαντέρ για τις πύλες της παλιάς πόλης, όπου μπορεί κάποιος να δει από πού πήραν το όνομά τους. Και είχαμε κάνει και ένα θεατρικό. Οπότε αν πατήσεις YouTube Ελεμασίν Γυμνάσιο Σορονής το βρίσκεις. Όπως και τώρα κάποιοι που είναι πιο βιαστικοί μπορούν να πατήσουν στο YouTube πρώτο Επάλ Ρόδου και να βρούνε κατευθείαν το link
το οποίο θα το αναρτήσουμε βέβαια και όλη την παρουσίαση και στο site του σχολείου. Τέλεια. Μπράβο. Συγχαρητήρια παιδιά. Ωραίες εμπειρίες αυτές. Καλή συνέχεια. Και να είμαστε του χρόνου εδώ να μιλήσουμε και πάλι. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε και εμείς για την φιλοξενία.